Γεια σας, λοιπόν, είμαι ο Αλέξης και θα παίξω με Draven στο mid σε ένα account που έχω με ένα φίλο μου, ο οποίος είναι σε αυτό το game Jungler με Xin. Λοιπόν, και για να δούμε πώς θα πάει. Έχουμε στην ομάδα μας Garen, εγώ Draven με στο mid, Kayn bot, Xin Jungler και λογικά ο τέτοιος Master στο top. Αλλά ο Garen είναι FK. Λοιπόν, και για να δούμε πώς θα πάει όλο αυτό. Ενώ οι αντίπαλοι είναι Corki με το skin, τώρα που έχουν μπει για τις απόκριες. Ναι, Master Yi, Varus, Kha'Zix και Xin. Και μάλλον έχουμε τον Garen FK. Δημιουργήθηκαν νέοι υπηρέτες. Δεν ακολουθώ τα βήματα κανενός. Λοιπόν, μακάρι να πάμε καλά. Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Δεν γίνεται καλύτερα. I don't when no jungle, so speak English please. Διακριτικά. Τι εννοείς? Έχασα λίγο μάνα, αλλά δεν πειράζει. Έχω πόνο να προσφέρω. Πρώτο αίμα. Εύκολα. Δεν είμαι και τόσο καλό στο farm, είμαι μέτριος σε σχετικό του farm, όλο αυτό. Ξέρεις, με τα last hit και τέτοια. Τελικά είμαι καλός. Θα δούμε κι εγώ θα είμαι καλός. Στο farm δεν είναι και τέλειο. Ας με θαυμάσεις. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Ακούς, ο θάνατος σε καλεί. Ακούς. Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε. Λοιπόν, προς το παρόν είμαστε 2-1. Να δούμε όλο αυτό πώς θα πάει. Πάμε. Στο μόνο πάει πάρα πολύ καλά γενικά. Εντάξει, και τότε μου έχει κατεβάσει λίγο το κάτω από το μισό HP ο Yi. Αλλά σε γενικές γραμμές πάω καλά. Στο θέμα του farm δηλαδή. Θέλει κανείς να πεθάνει. Το χάσα, δεν πειράζει. Για πάμε κι από εκεί. Και πιστεύω ότι το επόμενο challenge που θα πάρω θα είναι Draven σε αυτό το account. Όχι ότι το έχω και σε άλλο. OP. Δεν γίνεται καλύτερα. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Ας το κάνουμε. Και όπως λέτε δεν πάω και τόσο καλά στο farm. Αλλά οκ. Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε. Ρίψη. Βάζω σε φλούγα. Βάζεις τα φλούγα. Μη ζηλεύεις. Ζηλεύεις. Εκτέλεση.
Λολ, sorry. Ομιτζή. Δεν την πειράζει. Θέλω να πάρω και λίγο μάνα. Έχω πόνο να προσφέρω. Α, ναι, αυτό που λέει με τον Dragon είναι με κυνηγούσαν, ήμουν με λύσεων και κινήσεις απίστευτα και πάω στον Dragon και κάτι έγινε κατά λάθος, το βάρισα και με σκότωσε ο Dragon την ώρα που με κυνηγούσαν. Και δεν με πήρανε κιλό όμως. Αυτό είναι το δηλαδή εκείνη τώρα με φάνε και τρέχω με Lucian, νομίζω ότι τους ξεφεύγω και μπαίνω μέσα στον Dragon. Θα μείνουν να με κατεβάσανε, MG. Εκεί που πονάνε. Σκοτώσατε ένα εχθρό. Τα κανενός. Ωραίο. Για πάμε κι από εκεί. Ένας επικαλεστής αποσυνδέθηκε. Εντάξει, το φάρμο μέτριο. Να τον αφήσω τελειώσει το μάνα και μετά να τον πλακώσω. Οπότε έχει άσκα. Τελικά είμαι καλός. Η ομάδα σας κατέστρεψε έναν πύργο. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Έχω την καλύτερη δουλειά στον κόσμο. Όντως, φίλοι. Λοιπόν, εντάξει, στο πρώτο γενικές γραμμές καλά τα Ένας πάμε. σύμμαχος σκοτώθηκε. Ας με τα Θα μάτια. βγάλω τα μάνα αυτό. Έτοιμοι. Όπο, Draven. Συγγνώμη που δεν μιλάω, απλώς είμαι λίγο αλλού και εντάξει. Λέγω ότι εσείς τι level είστε, αυτός ο κωδικός, το account αυτό που έχω φτιάξει δεν είναι σαν το άλλο το νεκρομάσι που έχουμε 30 level, αυτό είναι 20 νομίζω, ναι, είναι 20 και προσπαθώ να το ανεβάσω. Για να το πάω και αυτό 30, εντάξει, είναι καλό, έχω Lucian μέσα, αλλά δεν τα πάω και τόσο καλά. Δηλαδή, για μένα με δυσκολεύει. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Σκοτώσατε έναν εχθρό. Δεν ακολουθώ τα βήματα κανενός. Θέλει κανείς να πεθάνει. Θα πάμε σε γενικές γραμμές καλά τα πάμε. Ναι. Και για μια μέρα να πάμε, ξέρω εγώ, όσοι θέλετε να παίξουν μαζί μου, να μου το πούνε, για να κανονίσουμε μια μέρα να τραβήξω βίντεο και να παίξουμε μαζί. Η ομάδα Δεν σας κοιτάς κατέστρεψε βίντεο έναν το G. πύργο. Έχω πόνο. OMG. Έχετε πεθάνει. Δεν πειράζει, εντάξει. Ναι. Κακός πυραμπότης, τέλος πάντων. Head mid. 2-2. Ωραία. Ένας σύμμαχος σκοτώθηκε.
Ο εχθρός έχει διπλή εξόντωση. 8-7 και έχουμε ένα FK. Δεν γίνεται καλύτερα. Πόσο level είναι? 9 level. Ένα επίσης δεν έχω βάλει webcam για να βλέπετε περισσότερο. Νομίζω το map. Αναγκαστικά τη λέει τώρα scout γιατί πολύ λίγο έσκασε. Ένας επικαλεστής συνδέθηκε ξανά. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Βάζω σε φούρκα. Βάζεις τα θύματα. Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Έχω την καλύτερη δουλειά στον κόσμο. Σερί εξοντώσεων. G. Η ομάδα σας κατέστρεψε έναν πύργο. Τελειότητα. Ας με θαυμάσουν. Ωραία λοιπόν. Γενικά ο Ξι που παίζουμε αρκετό καιρό μαζί είναι καλός. Δεν πειράζει. Μαργελιό. Το έχουμε γενικά το game, είναι και η ομάδα μου καλή. Λίγο οι άλλοι έχουν ένα record νομίζω, γιατί λέω ότι μπήκε μέσα τα έτσι δηλαδή για να με φάει. Και μου χάρισε ένα kill. Εντάξει, με χαλάει. Αλλά για την δικιά της ομάδα όμως. Και ωραίος είναι και ο Master. Γενικά στα Champion. Garen Cook Tanky. Tanky πάει. Α, δεν πάει Tanky. Ναι. Σωστή κίνηση. Ένα double. Double. Double kill. Λοιπόν. Διπλή εξόντωση. Δεν πειράζει το άλλος. Δεν πειράζει, εκεί να το πάρουμε το game. Και ο Ξι είναι 6 level. Γκάγκρι. Θεός. Μη ζηλεύεις. Διπλή εξόντωση. Τρίλος. Πολύ. Σκοτώσατε έναν εχθρό. Οκ, πού το tank. Βάζω σε φούρια. Βάζεις τα θύματα. Και πάω για Infinity. Ξέρω το καλύτερο Infinity, Bloodthirster, Static. Ναι, η Phantom να το κάνω λάθος. Α, η Κίτρις. Τα μπέρδεψα, νόμιζα ότι η Κίτρις είναι αντίπαλη. Για πάμε. Και... Ο Raven πάει πίσω. από πίσω θα πάρω Infinity. Όχι Infinity, γιατί δεν έχω τα αρκετά coins. Θα πάρω αυτά τα δύο item. Και θα πάρω βασικά, όχι το HP, βασικά δεν θέλω HP γιατί δεν έχω lifesteal. Τρίλος. Και δεν σκέφτηκα να φτιάξω την μπότα. Μπράβο. Διπλή εξόντωση. Τριπλή εξόντωση. Τετραπλή εξόντωση.
έπρεπε κάνει το kill του άντρα. ακολουθώ τα βήματα Και δυστυχώς άμα είχε teleport θα μπορούσε να πάει πάνω και να σκάσει το 50. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει που δεν το έσκασε. Το άντρα καλό είναι. θάνατος σε καλή. Έλα εδώ. Εύκολα. Τα δω ρε φίλε. Τεντραπλή. Ω! Μουτζί. Δεν γίνεται καλύτερα. Θρύλος. Come on. Yeah. Σωστή κίνηση. Εντάξει, δηλαδή θέλω και εγώ να πάρω kill και είμαι και το ADC και τα παίρνω λογή και στο τέλος εντάξει, δεν θα ακόμα να βγάλω άτερο. Τώρα θα νιώσουν τον τρέχο. Έχεις και με το farm αλλά Ένας δεν μου βγάζει εχθρός τόσο πολύ. σκοτώθηκε. Θα βάλει και ένα άλλο βίντεο πριν με τρέβα, αλλά είχε πάει γίνει κάτι με το μικρόφωνο και η φωνή μου ήταν βαριά. Ναι, έχει αλλάξει λίγο. Σχεδόν να βάλω μουσική σε εκείνο το βίντεο και να το βάλω έτσι. Ή θέλετε να το βάλω έτσι και να σας ακούγεται κάπως χάλια η φωνή μου. Ναι, δεν ξέρω, είναι λίγο παράξενο. Πείτε το μου για να ξέρω, να το ανεβάσω. Ήταν καλό game, ήταν win. Είναι γενικά πολύ ωραίο και εντάξει, έλεγα και διάφορα πράγματα που πιστεύω ότι εντάξει φωνή. Αλλά η φωνή εγώ ήταν λίγο παράξενο. Αυτό απώνησε. Infinity μπορώ, νομίζω, ναι μπορώ. Ένας 45 κάνω. δήμαρχος σκοτώθηκε. Όμπο. G1. Λαδεβέλα εδώ. Πέτυχα τίποτα. Δεν γίνεται καλύτερα. Α, τους έδιωξα, εντάξει. Ναι, έκοψα γιατί θυμάμαι. OMG. Έχετε μετράσει. Ωραία φίλε, δεν υπάρχει αυτά. Καταστράφηκε. Έλα. Αυτός άμα δεν σκάσει 5 δεν υπάρχει περίπτωση. Σκάσει το 5. Έλα. Και μετά από αυτό πάμε για Bloodthirster. Ένας εχθρός Όχι, σκοτώθηκε. έλα, πάρ' το. Διπλή εξόντωση. Δεν πήγα, άργησε. Διαλογισμό. Ωραία γκέιμάκι πάντως. Το farm μου καλά τα πάει, 19 στο 19 και έχω κάτω 22. Έλπιζα να είχα λίγο παραπάνω, λίγο. Και να μην έτρεχα φέτος απολικίες από τον... το τέλει στο blue. Τελειότητα. Οκ. Ξέρεις, τρίτη. Μπαμ! Κλέψιμο. Σκοτώσατε έναν εχθρό. Θέλω να το αφήσω αλλά δεν πρόλαβα. Εκείνο που σκάω το είχε ήδη βγει το... ξέρεις το επιπλέον damage οπότε... Όπα εδώ κοιτάω. Τέλος. Σκοτώσατε έναν εχθρό.
Εντάξει, δεν πειράζει. Ο εχθρός πέτυχε διπλή εξόντωση. Δεν πειράζει. Ω, Μιτζή! Κοίτα πόσο έχουν μείνει. Yes. GG. Enter shift. What? Τέλος πάντων. Ωραία γκέιμάκι. Πάνε γρήγορο. Όπως θα προλάβω να το βάλω όσο πιο συντομότερο μπορώ στο YouTube. Στο channel μου, στο YouTube. Στο channel μου. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο όσο μου άρεσε και εμένα και να το παρακολουθήσετε όλο. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια.